Ναι, γεια σας. Ναι, σας έπαιρνα και το πρωί, δεν το σηκώνατε όμως. Ναι. Με ακούτε? Ναι. Βρήκα το τηλέφωνο σας. Πήρα τηλέφωνο, βρήκα το τηλέφωνο σας γιατί είμαι κάτοικος Άρτας. Ναι. Με ακούτε καλά? Τι θέλετε? Ναι, ξέρετε, εγώ έχω Περιστέρια. Δεν με ενδιαφέρει να Όχι, μάθω τίποτα. συγγνώμη, αλλά μ' ακούτε λίγο? Τι θέλετε ακριβώς, με ενοχλείτε τη στιγμή αυτή? Συγγνώμη, μια στιγμή. Έχω Περιστέρια και αυτά έρχονται συνεχώς έξω από το σπίτι σας και το πρωί που βάζω εγώ τα Περιστέρια να φύγουν από το σπίτι δεν μπορώ να τα ψάχνω και δεν τα βρίσκω μετά. Α, δεν ξέρω κύριε, εγώ δεν έχω κάνει τίποτα στις περιστέριες σας. Δεν ξέρω για τα περιστέρια, εγώ δεν έχω κάνει κάτι. Τι κινητό πώς Δεν το είπα, βρήκατε? συγγνώμη, δεν είπα ότι έχετε κάνει εσείς κάτι. Δεν έχετε κάνει κάτι εσείς. Απλώς έμαθα το σπίτι σας, πήρα τηλέφωνο σε μια υπηρεσία εδώ επειδή είμαι κάτοικος. Μήπως μπορείτε να ξυπνάτε το πρωί άμα τα δείτε να τα διώχνετε? Γιατί έρχονται σε εσάς, δεν ξέρω, τα ταΐζετε, τι τα κάνετε, δεν ξέρω. Δεν κάνω εγώ τίποτα σε περιστέρια σας. Δεν είπα ότι κάνετε κάτι, απλά μήπως τα ταΐζετε τα μεσημέρια, μήπως τα δίνετε Δεν φαγητό. δεν τα ταΐζω. Μπορεί να βρίσκουν έχουν χόρτα πίσω. Η αυλή μου έχει πίσω χόρτα. Ξέρετε, εγώ συγγνώμη, δεν πήρα να σας κατηγορήσω, μην και χίλια συγγνώμη, απλά έρχονται τα περιστέρια και δεν μπορώ, επειδή εγώ ξυπνάω νωρίς για τα περιστέρια, έχω περιστερόρα πάνω στην ταράτσα, είμαι αρκετά μακριά από το σπίτι σας, έρχονται αυτά εκεί προς το μέρος. Να σας βοηθήσω όμως. Μήπως μπορείτε να κόψετε τα χόρτα να μην έρχονται πίσω? Αυτό γίνεται, εντάξει. Να κόψετε τα χόρτα γίνεται? Θα προσπαθήσω. Τώρα αν μπορεί, όχι τώρα, εντός της εβδομάδας αν γίνεται. Και σας παρακαλώ, αν δείτε, μ' ακούτε? Εγώ σας ακούω. Ξέρετε, το μελί το περιστέρι το ξεχωρίζετε? Πρόβλημα. Το μελί το περιστέρι το γνωρίζετε? Έχω μια δουλειά τώρα, ας πούμε. Με συγχωρείτε γιατί και εγώ έχω δουλειά και δεν μπορώ να πάρω άλλη στιγμή, μ' ακούτε? Σας ακούω, ναι. Το περιστέρι, το μελί είναι μια ειδική κατηγορία περιστέριων που έχουν λίγο γκρίζα που είναι τα φτερά και έχουν καφέ βούλες, τα γνωρίζετε αυτά? Προσπαθήσω να το καθαρίσω. Όχι, δεν σας είπα να το καθαρίσω. Λίγο βιάζομαι, πρέπει να πάω κάπου, ας πούμε. Με συγχωρείτε, αλλά και εγώ έχω τα περιστέρια μου. Μήπως μ' ακούτε? Ναι, μ' ακούτε?